Να ξεκαθαρίσουμε εδώ μέσα ένα πράγμα. Ήταν και μια ερώτηση που μου κάνατε παλιότερα, κύριε Δήμαρχε. Το νερό είναι κοινωνικό αγαθό και βασικό ανθρώπινο δικαίωμα. Ξεκάθαρα. Άκουσα την εισήγησή σας προηγουμένως, κύριε Ζαμπάρα, και πραγματικά ενθουσιάστηκα. Κάτι κάνατε αυτά τα 4 χρόνια από το 9 μέχρι σήμερα. Ξέρετε πόσα λεφτά σας έχουν δώσει οι εγκρινιώτες αυτά τα 4 χρόνια, κύριε Ζαμπάρα? 18,5 εκατομμύρια σας έχουν δώσει. Λογικό είναι λοιπόν κάτι και να κάνετε. Να το χειροκροτήσουμε, να το χειροκροτήσουμε. Αυτό που κάνετε. Να έρθουμε όμως σε αυτό που δεν κάνατε. Να έρθουμε. Δεν θα επεκταθώ παραπέρα, θα μιλήσω και στην επόμενη απόφαση. Σε ό,τι αφορά αυτή λοιπόν, σε ό,τι αφορά αυτή μόνο. Γιατί εσείς δεν μιλήσατε για αυτή την απόφαση. Την 55 δηλαδή του 13. Μας λέτε λοιπόν σε αυτή την απόφαση, κύριε Ζαμπάρα, ότι οι λειτουργικές δαπάνες της επιχείρησης το 2013 ανέρχονται σε 3.810.000. Αυτό δεν μας λέτε? Αυτό μας λέτε. Μας λέτε επίσης ότι τα έσοδά σας θα είναι 3.023.000. Πάλι αυτό μας λέτε. Είναι το 13 αυτά τα έσοδα, κύριε Ζαμπάρα? Όχι. Είναι το 12. Και ξέρετε γιατί το λέτε αυτό, κύριε Ζαμπάρα? Για να μας μπερδέψετε. Όχι εμάς. Εμάς ως πολίτες να μην πω. Για να μπερδέψετε τους δημοτικούς συμβούλους ο καλύτερος. Γιατί τα έσοδά σας, κύριε Ζαμπάρα, για το 2013, σύμφωνα με την 71-12 που είναι ο προϋπολογισμός της επιχείρησης, λέει ότι τα τακτικά σας έσοδα για φέτος θα είναι 4.473.700, κύριε Ζαμπάρα. Αυτό δεν λέει? Αυτό λέει. Αυτό, το να μπερδέψετε τους δημοτικούς συμβούλους, το έχετε επιχειρήσει και στο παρελθόν, κύριε Ζαμπάρα. Το έχετε επιχειρήσει το 2012 που φέρατε μια απόφαση που έλεγε παραμένει το ίδιο νερό, η ίδια τιμολόγηση, και βάλατε και το ειδικό τέλος 80% που θα έπρεπε να το καταργήσετε βασικό. Γιατί το 2011, 31 Δεκεμβρίου, το 80% έλυγε. Και έλυγε γιατί η ΔΕΙΑ ιδρύθηκε, όπως αναφέρεται στην ταυτότητα της επιχείρησης στο διαδίκτυο, το 1981 και 30 χρόνια από το 1981 μέχρι σήμερα φτάνουμε στο 2011 και όχι στο 2012. Λέτε βέβαια ότι η ΔΕΙΑ άρχισε να λειτουργεί κανονικά το 1983. Αυτό καλά κάνετε και το λέτε. Εσείς ξέρετε πότε άρχισε να λειτουργεί κανονικά. Μια αναφορά τώρα γιατί λέτε θέλετε να κάνετε έρευνα και βάζετε στην απόφαση που έχετε πάρει 4 έρευνα. Να δούμε στο πρώτο έργο που βάζετε, κύριε Ζαμπάρα, που είναι, ξέρετε ποιο? Γιατί φαίνεται και 750.000 παραπάνω. Το έργο του αντιοστασίου του Αγίου Κωνσταντίνου. Αυτό το έργο, κύριε Ζαμπάρα, επειδή έχω ψάξει στο διαδίκτυο, το βρήκα στον προϋπολογισμό του 2011 με 80.000 ευρώ. Τι κάνατε στον απολογισμό σας? Τίποτα, μηδέν. Όμως, τα 80.000 τα πήρατε από τους δημότες. Μηδέν λοιπόν. Το 2012, κύριε Ζαμπάρα, και ελάτε, βάλατε στον προϋπολογισμό σας 60.000 ευρώ, τα οποία τα πήρατε από τους αγρινώτες. Όχι, μιλάω για την απόφαση αυτή, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε, αν ενοχλούν αυτά που λέω, να με διακόψετε. Ναι. Εάν ενοχλώ, να με διακόψετε. Εάν δεν ενοχλούν όμως, αφήστε με να ενημερωθείτε κι εσείς. Γιατί, κύριε Πρόεδρε, δυστυχώς, όπως βλέπετε εδώ η Δημοτική Σύμβουλη, ούτε καν την απόφαση δεν έχουν πάνω στα τραπέζια. Έτσι. Ένα λεπτό. Να τελειώσω. Να τελειώσω. Και πώς... Κύριε Πρόεδρε, να τελειώσω. Λοιπόν, το 2013 μας λέτε, κύριε Ζαμπάρα, ότι πάλι θα το ξαναφτιάξει. Άλλα 60.000 ευρώ που τα έχετε εισπράξει όμως, κύριε Ζαμπάρα. Γιατί βρισκόμαστε τον Οκτώβριο. Μπορείτε να μας πείτε πόσο έργο υλοποιήσατε από το αντιοστάσιο του Αγίου Κωνσταντίνου μέχρι σήμερα που μας τα ξαναζητάτε? Να σας πω εγώ, τίποτα.
Αυτό το έργο, κύριε Ζαμπάρα, δηλαδή, που στοιχίζει κατά τον προϋπολογισμό σας 60.000, ο αγρινιώτικος λαός το πλήρωσε 200.000 ευρώ. Τι τα κάναμε τα παραπάνω λεπτά, κύριε Ζαμπάρα? Συζητάμε για αναπροσαρμογή της τιμολογιακής πολιτικής για το 2013. Είναι αυτό το θέμα, το 14 ερχόμενο. Είπε η κυρία Καψαρή ότι υπάρχει ένα αίτημα ενημέρωσης του Δημοτικού Συμβουλίου. Γιατί ερχόμαστε Νοέμβρη, 31 Δεκάτου, για να συζητήσουμε την αναπροσαρμογή. Αυτό το αίτημα είναι μόνο τώρα. Το 2012, όταν συζητήθηκε η τιμολογική πολιτική, μπήκε ή δεν μπήκε στην απόφαση στην οποία περάσατε το 80% ένα 80% ενός νόμου η ισχύς του οποίου έλυγε 31 Δεκάτου του 11. Το αν θα έπρεπε δεν θα έπρεπε σε σχέση με την παροχή και την ποιότητα του ύδατος είναι μια άλλη ιστορία. Είπατε ή δεν είπατε ότι δεν έχετε κάνει καμία αύξηση του νερού, υπολογίζοντας όμως το ειδικό φόρο κατά το οποίο είναι παράδειγμα? Έρχεστε μετά από 11 μήνες, στους οποίους 11 μήνες έχει σταματήσει να παίρνετε παράνομα το 80% αυτό που έχει λήξει 31 Δεκάτου του 11. Για να θεωρήσω ότι είχε γίνει λάθος. Έχει λήξει. Ακούω συνέχεια από όλους σας ότι δεν έχει καμία αναπροσαρμογή του τιμολογίου στο νερό. Η ΔΕΙΑ είναι ανταποδοτικού χαρακτήρα. Αν είναι ανταποδοτικού χαρακτήρα η ΔΕΙΑ, μπορεί να μας πει ο κύριος Πρόεδρος αν τα αποθεματικά της αναπόσπασης και αξία της αυξάνεται όλο αυτό τον καιρό που όλη η ζωή μας με όλα αυτά που ζούμε έχει πάρει την κατηφόρα? Αν είναι έτσι, πώς αυτά τα δύο συμβιβάζουν? Επειδή, κύριε, τελειώνω, κύριε Πρόεδρε, επειδή άκουσα και σε σχέση με την νομιμότητα και σε σχέση με τη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου, το 80% ήταν νόμος του κράτους, ο οποίος καταργήθηκε και παρανόμως εισπράχτηκε με αυτόν τον τρόπο από την Δημοτική Επιχείρηση Ίδρυυσης και Αποχέτευσης. Πρόταση της Ανταρσία είναι η άμεση παρέτηση όλου του Διοικητικού Συμβουλίου της ΔΕΙΑ, η επιστροφή του 80% για το 2012 στους δημότες. Για το 2000 θα τα δούμε, θα δούμε τι γίνεται και επιτέλους για να μπορούμε και εμείς σαν πολίτες αλλά και οι δημοτικοί σύμβουλοι να μπορούν να έχουν μια αίσθηση του τι γίνεται, τι δεν γίνεται. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, ο Άγιος Κωνσταντίνος να εκδώσει επιτέλους η ΔΕΙΑ το ενημερωτικό φυλάδιο το οποίο θα έπρεπε να εκδίδει μέσα στο εξάμηνο για τον προηγούμενο έτος, έτσι όσο οφείλει με βάση την ιδρυτική διακήρυξη.